Ελληνίδες, Έλληνες, χριστιανοί Ορθόδοξοι παγκοσμίως, θέλω να σας κάνω μία υπενθύμηση. Μία θρησκευτική υπενθύμηση, αν το θέλετε, ότι μετά την Ανάσταση του Χριστού μας, αντί για την καλημέρα, τη συνηθισμένη, λέμε το Χριστός Ανέστη. Ο λόγος είναι ότι μετά την Ανάστασή του, ο Κύριος τον έβλεπαν πολλοί άνθρωποι, γνωστοί και άγνωστοι, εδώ στη γη επί 40 ημέρες, λέγοντας το χαίρετε και αγαλιάστε. Χριστός Ανέστη λοιπόν. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών, θάνατον πατήσας και της εν της μνήμασιν ζωήν χαρισάμενος.